Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας καλωσορίζω, σας ευχαριστώ πάρα πολύ και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι, ούτως ώστε να σας έρχεται ενημέρωση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Και θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να ταιριάζουν απόλυτα σε όλους σας. Κάποια κορίτσια μου γράφετε πόσο πολύ σας ταιριάζουν τα ανοίγματα και ότι επαληθεύονται κιόλας και αυτό σας ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου που μου το γράφετε γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για εμένα. Παρ' όλα αυτά, επειδή σίγουρα δεν είναι επάνω στη δική σας ιστορία το κάθε άνοιγμα, αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα? Με τίποτα όμως, κάτι θετικό θέλουμε, έτσι εννοείται πάντα αυτό. Λοιπόν, επιλέγετε λευκή πεταλούδα, μαύρη πουά πεταλούδα και ροζ μοβ πεταλούδα. Ξεκινάμε, αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Και πάμε να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα. Πρώτα βέβαια θα δω εσάς. Μάλιστα, εδώ έχουμε μια βασίλισσα πεντάκτηνο. Δεν ξέρω για κάποιο λόγο, ξέρετε, έτσι μου έχει καθίσει αυτή η βασίλισσα, ότι είναι σαν την Πινελόπη, σαν την πιστή Πινελόπη, ότι είναι εκεί πάντα και περιμένει. Προφανώς βέβαια έχει να κάνει με τις ενέργειες και τις ποιότητες του συγκεκριμένου στοιχείου που είναι η γη. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του εγώκερο και είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι η βασίλισσα η οποία μπορεί να μην εκφράζει πάρα πολύ έντονα το συναίσθημά της, προτιμά να δείχνει με τον τρόπο της, με τις πράξεις της, την αγάπη της, τη φροντίδα της και μάλιστα με πρακτικούς τρόπους. Είναι στις σχέσεις της πιστή και αφοσιωμένη. Και φυσικά πάντοτε οι βασιλιάδες και οι βασίλισσες είναι ένα πολύ το ύψιστο σημείο που μπορεί να φτάσει η ενέργεια μιας κάρτας και δηλώνει και ωριμότητα και οικονομική άνεση, ένα επιχειρηματικό σχέδιο που μπορεί να αρχίζει να αποδίδει καρπούς και να πηγαίνει μάλιστα και πάρα πολύ καλά, γιατί η συγκεκριμένη βασίλισσα και γενικά τα πεντάκτηνα θέλουν να έχουν πολύ καλά οικονομικά και αν δεν έχουν φυσικά το επιδιώκουν, βρίσκουν τον τρόπο ούτως ώστε να το πετύχουν. Άλλη μία βασίλισσα, τι γίνεται εδώ παιδιά, θα τσακωθείτε μεταξύ σας? Λοιπόν, θα καλέσετε μια βασίλισσα σπαθή σε μονομαχία? Μην την καλέσετε γιατί η βασίλισσα σπαθή αυτό είναι το βασικό της στοιχείο, είναι το σπαθί της. Άρα μην την καλέσετε. Λοιπόν, τώρα, βασίλισσα σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού.
Είναι η βασίλισσα της ψυχρής αλήθειας, δηλαδή δεν υπολογίζει αν θα σε πληγώσει, αν θα σε πονέσει, δεν υπολογίζει τίποτα, παρά μόνο την αλήθεια, την ηθική, την εντιμότητα. Και δεν θα σε εγκαταλείψει επίσης. Σε αυτό το έχουν κοινό αυτές οι δύο βασίλισσες. Δεν σε εγκαταλείπει. Θα μείνει κοντά σου, θα σε στηρίξει, θα σου βρει λύση και φυσικά μέσα από όλο αυτό δείχνει τη στήριξή της. Τώρα επίσης βέβαια η κάρτα, επειδή ακριβώς αυτή η βασίλισσα είναι πολύ αυστηρή, έχει συνδεθεί και με το χωρισμό, αλλά και με την αποκάλυψη της αλήθειας. Είναι πολύ πιθανόν να μία υπόθεση η οποία είναι κάπως περίεργη, κάπως ομιχλώδης, να ξεκαθαρίσει. Εναλλακτικά μπορεί να σημαίνει ότι εσείς έχετε την ανάγκη να ξεκαθαρίσει μια κατάσταση. 3 πεντάκτηνο. Εδώ έχουμε μια εξαιρετική κάρτα αναφορικά με τα επαγγελματικά, όχι βέβαια αντίστοιχα και με τα αισθηματικά, γιατί στα επαγγελματικά είναι πραγματικά μια πάρα πολύ θετική κάρτα, μπορεί να φέρει προαγωγή, μπορεί να φέρει πρόσληψη, αναγνώριση της προσφοράς σας στον εργασιακό σας χώρο ή κάποιος άνθρωπος έτσι προϊστάμενος να αναγνωρίσει την προσφορά σας και να σας στηρίξει πάρα πολύ. Στα αισθηματικά έχουμε λίγο θέμα, γιατί πάντοτε έτσι κι αλλιώς η κάρτα, είτε επαγγελματικά είτε αισθηματικά, θέλει πάρα πολύ δουλειά, έτσι, πολύ σκληρή δουλειά. Αυτό είναι δεδομένο. Οπότε, στα αισθηματικά, εκεί δημιουργείται θέμα, γιατί θα πρέπει και οι δύο πλευρές να εργαστείτε πάρα πολύ, με πολλή πειθαρχία, με αφοσίωση, ούτως ώστε να έχετε ένα θετικό αποτέλεσμα. Για πάμε να περάσουμε στην αντίπερα όχθη, να δούμε τι γίνεται. Παιδιά, τι να πω, έχουμε εδώ πάρα πολύ εντυπωσιακές κάρτες, Καταρχάς έχουμε τον ήλιο, Μεγάλη Αρκάνα. Μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στη Μεγάλη Αρκάνα των Ταρό. Για μένα η καλύτερη. Εντάξει, το λέω πάντα, γιατί έχει θετικά σε κάθε της έτσι, ερμηνεία, σε κάθε τομέα της ζωής μας. Δηλαδή, έχει θετικά αναφορικά με επιτυχίες στη ζωή μας. Το να κατακτήσετε κάποιον στόχο, καλή υγεία, πλούτος, φυσικά, μια και τα πάντα κάτω από το φως του ήλιου είναι πολύ πολύ ξεκάθαρα, μας αναφέρεται και στο ουδέν κρυπτό υπό τον ήλιο. Μπορεί να δηλώνει δηλαδή και αποκάλυψη της αλήθειας. Αλλά μπορεί να δηλώνει ότι για αυτόν τον άνθρωπο, που πιθανότατα έχετε βάλει στο μυαλό σας, μπορεί να είστε ο ήλιος της ζωής του. Να είστε το κέντρο του κόσμου του ή του κόσμου της για τους κυρίους της παρέας μας. Ακολουθεί ένας ακόλουθος μπαστούνι. Έχουμε δηλαδή εδώ τα 3 ζώδια της φωτιάς. Κρυός, Λέων, Τοξότης. Και δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα. Οι ακόλουθοι είναι σαν τους άσους, δηλώνουν τα καινούρια ξεκινήματα.
στη ζωή μας και μάλιστα βέβαια με ενέργειες και ποιότητες της φωτιάς, με πάθος, με ένταση, με ενθουσιασμό, με δημιουργικότητα. Είναι πολύ πολύ απαραίτητες, αναγκαίες αυτές οι ενέργειες προκειμένου να δώσουν τον καλύτερό τους εαυτό τα μπαστούνια. Λοιπόν, τώρα, μετά από αυτόν τον ακόλουθο, έχουμε την κάρτα του ήρωα και του νικητή. Μια πάρα πολύ δυνατή κάρτα, έτσι κι αλλιώς, αλλά και για τα αισθηματικά. Γιατί δείχνει έτσι ζευγάρια τα οποία έχουν πολύ καλό τέριασμα μεταξύ τους και στον ερωτικό τομέα, που είναι περισσότερο, ας το πούμε, ο τομέας του στοιχείου της φωτιάς, αλλά δείχνει και ζευγάρια που έχουν παρόμοιους στόχους, που απολαμβάνουν να περνούν χρόνο μαζί. Άρα καταλαβαίνετε, εδώ κάτι κινείται έτσι και κινείται και πάρα πολύ έντονα. Ακολουθεί η δικαιοσύνη. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού και επίσης ένας βασιλιάς των Ράβδων, άρα το ζώδιο του Λέοντα έχουμε εδώ. Και θεωρώ ότι, τουλάχιστον σύμφωνα με αυτά που βλέπω, ότι έχετε να περιμένετε την επιστροφή κάποιου ανθρώπου με τον οποίο έχετε χωρίσει, δηλαδή παίρνοντας και τις πρώτες ενέργειες, τις δικές σας ενέργειες που ερμήνευσα στην αρχή. Εσείς δεν έχετε φύγει από αυτό, έτσι, δεν έχετε φύγει, περιμένετε, όσες περιμένετε. Και παρόλο που έχετε πολύ έντονο μπροστά σας το χωρισμό και παρόλο που ξέρετε πολύ καλά ότι δεν είναι μια εύκολη σχέση, παρόλο που εδώ δεν το έχουμε δει, το μόνο που θα μπορούσε έτσι να με βάλει σε υποψίες είναι η δικαιοσύνη. Αλλά φαίνεται ότι και από την άλλη πλευρά υπάρχουν αντίστοιχες ενέργειες και μπορώ να πω και πιο έντονες από τις δικές σας, γιατί έχουμε πολλά μπαστούνια, έχουμε πολύ φωτιά. Και έχουμε και δύο κάρτες μεγάλη αρκάνα βέβαια, να μην το ξεχνάμε αυτό. Έχουμε τον ήλιο και τη δικαιοσύνη και είναι σαν να δικαιωθείτε. Εγώ έτσι το εκλαμβάνω, ότι θα επιστρέψει στη ζωή σας αυτός ο άνθρωπος και ότι εσείς θα νιώσετε δικαίωση. Επίσης βέβαια να σας πω έτσι κάποια χαρακτηριστικά, γιατί τα ζώδια δεν μπορεί να ισχύουν για όλους. Να δούμε λοιπόν λίγο αυτόν τον βασιλιά, γιατί αυτή είναι και η τελική μας κάρτα εδώ. Βασιλιάς λοιπόν των Ράβδων είναι ένας άνθρωπος που έχει μεγάλη ωριμότητα, φυσικά και έχει μέσα του πάρα πολύ ενέργεια, είναι πολύ δημιουργικός, είναι γεννημένος ηγέτης, στη θετική του μορφή είναι πολύ γενναιόδωρος και για οτιδήποτε στη ζωή του, είτε αυτό είναι επαγγελματικό, είτε είναι χόμπι, είτε είναι σχέσεις, θέλει να νιώθει πάθος. Αν δεν νιώθει πάθος, δεν μπορεί να λειτουργήσει. Τώρα, από την άλλη, επειδή είναι βασιλιάς και έχει πολλές υποχρεώσεις και κυρίως γιατί τα μπαστούνια είναι κάρτες ανεξαρτησίας, θέλουν δηλαδή να έχουν το χώρο τους και το χρόνο τους. Αν τους στερήσεις το χώρο τους και το χρόνο τους, τότε θα φύγουν. Λοιπόν, οπότε αυτό πρέπει να το έχετε υπόψη σας, το αναφέρω γιατί για να κάνετε τη σύγκριση με τον άνθρωπο που έχετε βάλει στο μυαλό σας, αν ταιριάζει κάτι τέτοιο και ξέρετε, δεν είναι κατά ανάγκη κάτι αρνητικό, δηλαδή μέσα στις σχέσεις δεν πρέπει ποτέ να χάνουμε τον εαυτό μας, την προσωπικότητά μας. Ούτε τους φίλους μας, ούτε τις δραστηριότητές μας, ίσα ίσα που οι σχέσεις, οι σωστές σχέσεις, είναι αυτές που ο ένας παροτρύνει τον άλλον να κάνει πράγματα για τον εαυτό του. Γιατί μόνο δύο ολοκληρωμένοι άνθρωποι μπορούν να πορευτούν μαζί και η σχέση τους να έχει διάρκεια στον χρόνο. Και ολοκληρωμένος είναι ένας άνθρωπος όταν κάνει όσα τον ευχαριστούν και όχι μόνο έτσι είναι σε μία σχέση και είναι μόνο σε αυτή τη σχέση.
Άρα εδώ πιστεύω έτσι κι αλλιώς θα υπάρξει και το στοιχείο του ευνηδιασμού και της έκπληξης, γιατί έχουμε μπαστούνια και τα μπαστούνια είναι κάρτες που δηλώνουν έτσι, ταχύτητα και γρήγορες εξελίξεις και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα. Παιδιά, πολύ ζωηρός ο ακόλουθος μπαστούνι, έτσι, δηλαδή δεν ήθελε να μπει μέσα στις κάρτες, στη σειρά με τίποτα. Άρα γρήγορα έχετε να περιμένετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλες και όλοι καλά και πάμε να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα. Εννοείται ότι ξεκινάμε από εσάς πάντα, μάλιστα 8 κουπά. Είστε εστιασμένοι σε μία αποχώρηση, σε έναν χωρισμό, με άλλα λόγια. Κάποιος άνθρωπος έχει φύγει από τη ζωή σας και αυτό εσείς δεν το έχετε αποδεχτεί. Να ξέρετε ότι δεν το έχει αποδεχτεί ούτε ο άλλος άνθρωπος. Δηλαδή δεν έφυγε γιατί καλά και ντε δεν ήταν καλά μέσα σε αυτή τη σχέση. Αλλά υπάρχουν άλλοι λόγοι, δεν αναφέρονται στην ερμηνεία της κάρτας, που έπρεπε να φύγει από κοντά σας, ίσως εσείς γνωρίζετε, σε όσους και σε όσες ταιριάζουν αυτά που λέω. Και επίσης να ξέρετε ότι σας σκέφτεται πάρα πολύ, γιατί η κάρτα έχει πολύ έντονη την ενέργεια της εστίασης σε αυτό που αφήνει πίσω του όποιος φεύγει. Και επίσης έχει θλίψη, έχει μελαγχολία, μπορεί να έχει τύψεις, ενοχές και πικρία που δεν εξελίχθηκε η κατάσταση έτσι όπως θα το επιθυμούσατε. Τροχός της τύχης. Λοιπόν, εδώ στην ταρό με τις γοργόνες απεικονίζεται με ένα τιμόνι, ένα ναυτικό τιμόνι. Τώρα, είναι η δική σας ευχή να αλλάξει η κατάσταση και να είστε και πάλι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο. Είναι ένα μήνυμα από το σύμπαν ότι θα γίνει κάτι πάρα πολύ, έτσι, ένα γεγονός το οποίο δεν το περιμένετε και θα φέρει τα πάνω κάτω ή τα κάτω πάνω. Εννέα των ράβδων. Βλέπω ότι είστε έτσι εξαντλημένοι, έχετε κουραστεί πολύ πιθανόν από μία μακρά διαδρομή στη ζωή, από τις πληγές και λόγω των πολλών μαχών που έχετε δώσει και ίσως να νιώθετε την ανάγκη να τα εγκαταλείψετε όλα. Κάτι που δεν το κάνετε όμως, γιατί έτσι κι αλλιώς τα μπαστούνια πάντοτε είναι κάρτες δράσης, αλλά μαζεύετε όση δύναμη σας έχει απομείνει προκειμένου να δώσετε έτσι μία τελευταία όθηση και να μπορέσετε να περάσετε σε ένα επόμενο εξελικτικό στάδιο ζωής ή σε οτιδήποτε αφορά τον καθένα. Δηλαδή κάποιος μπορεί να έχει να τελειώσει ένα πάρα πολύ δύσκολο επαγγελματικό σχέδιο, έτσι. Ό,τι και αν είναι αυτό που πρέπει να ολοκληρωθεί. Είμαστε στο 9, πάμε για το δεκάρι, οπότε σίγουρα χρειάζεται εδώ λίγη υπομονή, λίγο να σφίξετε ακόμα τα δόντια. Η κάρτα βεβαίως αναφέρεται και σε μεταφατικές περιόδους ζωής. Εκεί που περνάμε από τη μία κατάσταση στην άλλη και φυσικά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο αυτό, δηλαδή μέχρι να γίνει αυτή η μετάβαση σίγουρα έχει αρκετή ταλαιπωρία. Αλλά θα περάσει. Αυτό είναι το μόνο που μπορώ να σας πω σίγουρα και επίσης αναφορικά με τα αισθηματικά και τα ερωτικά δείχνει συνήθως σχέσεις οι οποίες έχουν τελειώσει και ίσως εσείς δίνετε λίγο ακόμα χρόνο
μήπως και κάτι αλλάξει και κάτι διορθωθεί. Επίσης, είναι ένδειξη ότι μπορεί ο σύντροφός σας ή ο άνθρωπος που σας ενδιαφέρει, εν πάση περιπτώσει, να έχει πολλές πληγές από προηγούμενες σχέσεις, από τη ζωή του γενικότερα, έτσι, ή τη ζωή της. Αυτά για εσάς και πάμε να δούμε την άλλη πλευρά. Μάλιστα. Παιδιά, μην νομίζετε ότι η άλλη πλευρά είναι καλά, έτσι. Όποιον άνθρωπο και αν έχετε βάλει στο μυαλό σας, δεν είναι καθόλου καλά. Είναι σε μια δύσκολη φάση ζωής. Από τη μία είναι σαν να κάνει υπομονή, έτσι, και να περιμένει ή να έχει συμβιβαστεί, αν θέλετε, με την κατάσταση και με το χωρισμό, γιατί έχουμε και τον πύργο εδώ. Λοιπόν, φαίνεται αρχικά να έχει συμβιβαστεί, βέβαια πονάει πάρα πολύ και υποφέρει πάρα πολύ και δεν νομίζω ότι έχει αποδεχτεί τελικά μέσα του ή μέσα της, αναφορικά με το συναίσθημα, δεν το πιστεύω ότι έχουν αποδεχτεί, γιατί δεν θα βλέπαμε και αυτή την κάρτα εδώ που είναι το 3 σπαθί, στην συγκεκριμένη ταρό με τις γοργόνες απεικονίζεται εντελώς διαφορετικά, είναι εδώ ένα ψαράκι, τι ψαράκι είναι δεν ξέρω, και εδώ υπάρχουν τα 3 σπαθιά, έτσι, που δηλώνουν τον πόνο. Τον πόνο που προέρχεται από ένα χωρισμό, από μια προδοσία, έτσι, αν έχει γίνει κάτι και... Γιατί τα τριάρια στην ταρό πολλές φορές υπενήσονται και την ύπαρξη τρίτου προσώπου. Παρόλα αυτά, θέλω να ξέρετε ότι σκέφτεται πάρα πολύ έντονα την επανασύνδεση ο άνθρωπος αυτός. Πολύ πολύ όμως. Σκέφτεται την επανασύνδεση, γιατί είναι σε μία φάση που πραγματικά είναι σαν να μην τον ή την ενδιαφέρει τίποτα απολύτως. Μία αδιαφορία, μία απάθεια για οτιδήποτε μπορεί να υπάρχει κοντά τους αυτή τη στιγμή. Το είδατε εδώ, έτσι, τον βλέπετε πώς κάθεται εκεί και ούτε καν δίνει σημασία. Εδώ βγαίνει η γοργόνα από τη θάλασσα, σημασία δεν δίνει, τίποτα. Και επειδή κρατάει και το μπουκάλι εκεί με το κρασί που και έχει πόσα χυμένα και πόσα άδεια μπουκάλια κάτω, να σας πω ότι μπορεί να σημαίνει και αυτό, έτσι, έναν άνθρωπο δηλαδή, ούτως ή άλλως είμαστε στο υγρό στοιχείο, στις κούπες, άρα μπορεί να δηλώνει ακόμα και θέματα με το ποτό. Αλλά, είναι σαν να γίνεται μια πολύ μεγάλη μεταστροφή αυτού του ανθρώπου. Εδώ έχουμε τη βασίλισσα πεντάκτηνο. Η βασίλισσα πεντάκτηνο είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Και μπορεί να μην εκφράζει το συναίσθημά της όπως το κάνει η βασίλισσα κούπα, αλλά θα το δείξει με όμορφους και πρακτικούς τρόπους. Θεωρώ λοιπόν ότι με τη συγκεκριμένη κάρτα που είναι τελευταία, είναι πολύ πιθανό, πάρα πολύ πιθανό, να έχετε επιστροφή αυτού του ανθρώπου ακόμα και αν δεν το περιμένετε. Γιατί εδώ είναι και το στοιχείο, ας πούμε, του ευνηδιασμού εντός ή εκτός εισαγωγικών, και αυτήν την ροή έχουν οι κάρτες σας. Δηλαδή ότι υπάρχει πόνος, υπάρχει στεναχώρια, υπάρχει θλίψη και πάρα πολύ έντονες οι αναμνήσεις σας. Σκέφτεται ξανά και ξανά και θέλει να είστε και πάλι μαζί. Και σύμφωνα με αυτή τη βασίλισσα που πάντοτε, ναι θα την πάρω, δεν μπορώ να την πάρω όχι αυτή τη βασίλισσα, την πιο σταθερή βασίλισσα,
Πιστεύω ότι έχετε να περιμένετε επιστροφή και βεβαίως όσες και όσοι το επιθυμείτε σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, εύχομαι και ελπίζω να είστε όλοι και όλες καλά και πάμε να δούμε τι θα κάνει που δεν το περιμένεις με τίποτα. Εσάς πρώτα βέβαια θα δούμε. Έχουμε έναν ακόλουθο πεντάκτηνο εδώ. Από τις πιο ωραίες απεικονίσεις στις συγκεκριμένες κάρτες, στην ταρό των μανιταριών. Και η ακόλουθη, όπως και η άση στην ταρό, δηλώνει τα καινούρια ξεκινήματα. Με πολύ αργά και προσεκτικά βήματα βέβαια. Δεν βιάζεται ποτέ, έχει τον τίτλο του μαθητή, θέλει να μάθει, πρέπει να μάθει. Πρέπει να μάθει για αυτό το καινούριο του ξεκίνημα. Τώρα εδώ μπορεί να πιθανότατα έτσι να σκέφτεστε κάποιον άνθρωπο που δεν είστε μαζί και πόσο πολύ επιθυμείτε ένα καινούριο ξεκίνημα μαζί του ή μαζί της, αλλά με πολύ θεμελιωμένες ενέργειες, αυτές των πεντακτήνων. Τώρα, να σας κάνω εδώ μία υποσημείωση ότι κάποιες φορές η κάρτα αυτή εμφανίζεται για να μας υπενθυμίσει ένα μάθημα ζωής που αρνούμαστε να πάρουμε. Εγώ το είπα για όποιον θέλει να το σκεφτεί. Η Πότης Σπαθή, ο πολεμιστής της παρέας. Και όχι μόνο βέβαια, γιατί ούτως ή άλλως τα σπαθιά έχουν πάρα πολύ έντονο το αίσθημα του δικαίου. Εστιάζουν στη σκέψη, στο λόγο, τη λογική. Αεροπορικά ταξίδια επίσης είναι, μια και το στοιχείο του είναι ο αέρας και οι υπότες πάντοτε αναφέρονται και σε ταξίδια. Από την άλλη, αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο των διδύμων. Είναι μια κάρτα που έχει πάρα πολύ υψηλές ενέργειες και έχει ταχύτητα, έχει ένταση, είναι σαν ανεμοστρόβιλος αυτός. Και βέβαια κάποιες φορές εμφανίζεται σε ένα άνοιγμα για να ειδοποιήσει ότι μπορεί να παρουσιαστεί κάτι, ένα ευνίδιο γεγονός στη ζωή σας, μια κατάσταση μάλλον να το πω καλύτερα, και η επιτυχία σας θα κριθεί στην ταχύτητα και στη λογική. Ακόμη μπορεί να αναφέρεται σε μια αδικία την οποία επιθυμείτε, έτσι μπορεί να νιώθετε ότι έχετε αδικηθεί από κάποιον άνθρωπο και θέλετε να δικαιωθείτε. 4 σπαθί. Το 4 σπαθί είναι μια κάρτα που δείχνει συνήθως μια παύση, ένα σταμάτημα, την ανάγκη ενός ανθρώπου, είμαστε ακόμα στις δικές σας κάρτες, έτσι, την ανάγκη ενός ανθρώπου να ξεκουραστεί, να ηρεμήσει, να χαλαρώσει, να θεραπευτεί σωματικά ή ψυχικά ή και τα δύο, να διαλογιστεί επίσης, να αναθεωρήσει κάποια πράγματα στη ζωή του και να δει αν βαδίζει το σωστό μονοπάτι. Μπορεί εσείς να νιώθετε έτσι, να νιώθετε κουρασμένοι, κουρασμένες, κάποιες φορές η κάρτα και κυριολεκτικά μπορεί να αναφέρεται στην ανάγκη κάποιου να πάει διακοπές και να ξεκουραστεί. Πάμε να περάσουμε στην άλλη πλευρά. Τι λες τώρα? Μάλιστα. Λοιπόν, 2 κούπα. Εδώ υπάρχει ένας έρωτας μεγάλος, ένας έρωτας τεράστιος θα πω. Τεράστιος όμως. 2 κούπα.
Δηλαδή, περνώντας την άλλη πλευρά, βλέπουμε ότι υπάρχει πάρα πολύ συναίσθημα και μάλιστα με πολύ ωραίες ποιότητες, έτσι ηρεμία, ισοτιμία, ισορροπία, αμοιβαιότητα. Πάρα πολύ ωραία κάρτα. Ακολουθεί ένα 6 σπαθί, το οποίο επίσης είναι μια καταπληκτική κάρτα, το καλύτερο σπαθί που έχουμε, που δείχνει ότι αποκαθίσταται η επικοινωνία, μετά από μια καταιγίδα βγαίνει το ουράνιο τόξο, έρχεται η ηρεμία και φυσικά είναι μια κάρτα που αναφέρεται πάρα πολύ και στις σχέσεις και δείχνει ότι μια σχέση η οποία μπορεί να πέρασε φουρτούνες τώρα πλέει σε γαλήνια νερά. Η κάρτα του κόσμου εδώ θεωρώ ότι κάπως αυτός ο άνθρωπος στο μυαλό του σας έχει ίσως σαν ένα άπιαστο όνειρο. Κάτι πολύ σημαντικό πάντως στη ζωή του. Ένα στόχο ζωής. Και βέβαια εδώ έχουμε μία κάρτα η οποία εντάξει δεν με ξετρελαίνει κιόλας, γιατί αναφορικά με τα αισθηματικά, γιατί στα οικονομικά είναι πάρα πολύ καλή κάρτα. Γιατί είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας. Δεν ξέρω αν με αυτόν τον άνθρωπο έτσι σας έκανε σκηνές υλοτυπίας, γιατί βέβαια η κτήση και η κτητικότητα δεν αναφέρεται μόνο στα υλικά αγαθά και στα χρήματα, αλλά φυσικά αναφέρεται και στους ανθρώπους και στα συναισθήματα και στις καταστάσεις. Οπότε εκεί θέλει πολύ μεγάλη προσοχή και όριο, γιατί εντάξει, όπως και να το κάνουμε, οι σκηνές υλοτυπίας δεν είναι και το καλύτερο που μπορούμε να ζήσουμε. Ακολουθεί η δικαιοσύνη. Τώρα, θεωρεί ότι σας έχει αδικήσει, θεωρεί ότι τον ή την έχετε αδικήσει. Θα ζητήσω μια διευκρινιστική κάρτα, γιατί και η επόμενη που ακολουθεί πάλι είναι μεγάλη αρκάνα και είναι ο μάγος. Και η αλήθεια είναι ότι ο μάγος είναι μια πάρα πολύ δύσκολη κάρτα όταν αναφερόμαστε σε συναισθήματα και σε σχέσεις ανθρώπων. Οπότε σίγουρα χρειάζεται μια διευκρίνηση εδώ για να δούμε τι θα γίνει και αν θα γίνει βέβαια. Και θα γίνει και θα παραγίνει. Υπό τη σκούπα και να περιμένετε και σύντομα. Σύντομα, τέλος πάντων, δεν μπορεί να ισχύει για όλους το ίδιο σε κάθε περίπτωση, αλλά θεωρώ ότι είναι κάτι σύντομο. Τι να σας πω τώρα, σας δώσω περιθώριο ενός μήνα. Σας δίνω περιθώριο ενός μήνα. Υπό τη σκούπα είναι ο υπότης ο ερωτευμένος, ο τρυφερός, ο ρομαντικός, ο ευαίσθητος, αυτός που υπερασπίζεται μέχρι τελικής πτώσης ό,τι και όποιον αγαπά. Κυκλοθυμικός βέβαια, γιατί έχουμε κούπες και γιατί οι κούπες έχουν ροή και ακόμα είμαστε στον υπότη, γιατί αυτό δεν ισχύει ας πούμε για το βασιλιά και τη βασίλισσα, ούτε για το 10 κούπα, αλλά εδώ είμαστε στον υπότη ακόμα, οπότε χρειάζεται χρόνο να οριμάσει. Γι' αυτό έτσι αν γίνει αυτή η επιστροφή και παρατηρήσετε κάποιες κυκλοθυμικές έτσι, αντιδράσεις ή συμπεριφορές, να ξέρετε ότι είναι φυσιολογικές για το συγκεκριμένο υπότι, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Και δηλαδή τη μία στιγμή έτσι μπορεί να σας κοιτάζει γεμάτος αγάπη, γεμάτη αγάπη, και την άλλη στιγμή το βλέμμα τους να χάνεται και να αποκτά έτσι μια θλίψη. Είναι πολύ φυσιολογικό για τους συγκεκριμένους, οπότε δεν είναι κάτι να σας ανησυχεί. Αν όλα πάνε καλά και περάσει ο καιρός, αυτό θα φύγει από το τοπίο. Άρα και για εσάς 3 στα 3 σήμερα, και χαίρομαι πάρα πολύ. Όντως έχουμε αυτό που δεν περιμένετε, γιατί φαντάζομαι ότι δεν το περιμένετε, και σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα.
Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.